Καλησπέρα. Εγκαινιάζουμε σήμερα μια νέα σειρά επεισοδίων με αντικείμενο τη γεωλογία και με μεγάλη μου χαρά και τιμή καλωσορίζουμε τον κύριο Βασίλη Τσικούρα. Είναι δική μου η χαρά και η τιμή και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας. Και θα συμμετέχει στη συζήτηση και ο Άγγελος Οβγενόπουλος, φίλος από παλιά, πτυχιούχος γεωλόγος και με δίπλωμα μεταπτυχιακής ειδίκευσης, συνδυασματικό. Περιβαλλοντικές επιστήμες. Τέλεια. Λοιπόν, να κάνουμε έτσι μια σύντομη αναφορά στο βιογραφικό του κυρίου Τσικούρα. Αν κάπου είναι κάτι λάθος, με διορθώνετε. Γεννημένος στην Αθήνα, το 86 πτυχίο γεωλογίας με βαθμό άριστα και όπως ξέρω τους υψηλότερους βαθμούς στο τμήμα κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Προδίδετε την ηλικία μου τώρα. Δεν είπα κάτι. Λοιπόν, το 92 το διδακτορικό δίπλωμα με τίτλο «Η Εφιόλυθη της νήσου Σαμοθράκης» και το 2001 με 2008 λέκτορας στο τμήμα γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών και από το 8 στο 13 επίκουρος πάλι στο ίδιο τμήμα. Σωστά. Τα ερευνητικά ενδιαφέροντα του κ. Τσικούρα είναι οι πετρογενετικές εργασίες σε φλοιντικά συμπλέγματα, στα πλατινοειδή και στους χρωμίτες, την προέλευση του βιωτικού μεθανίου σε σερπεντινίτες, έρευνα και εκτίμηση των αδρανών υλικών και των βιομηχανικών ορυκτών, μελέτες σε αμοιαντούχα ορυκτά και ίνες, αρχαιομετρικές έρευνες με έμφαση στη μελέτη προέλευσης λίθινων σκευών και δομικών λίθων και σπηλαιογένεση. Και αν δεν κάνω λάθος, τώρα ασχολείστε με την εδαφική και περιβαλλοντική γεωχημία. Ακριβώς. Αυτό είναι το καινούργιο ενδιαφέρον που προέκυψε λόγω της παρουσίας μου σε μια νέα χώρα που δεν έχει ούτε ένα πετραδάκι να μελετήσουμε. Από το 2013 στον Μπρουνέι, λοιπόν. Ακριβώς. Πείτε μας δύο λόγια. Έφυγα το 2013, διστακτικά μπορώ να πω, σε μια καινούρια χώρα, σε ένα καινούριο εντελώς περιβάλλον και πολιτισμικά κάτι τελείως διαφορετικό. Ομολογώ ότι μου άρεσε, όμως η κατάσταση είναι πολύ διαφορετική, μου άρεσε και τελικά αποφάσισα να παραμείνω. Ο λόγος φυσικά που έφυγα, δεν είχα σκεφτεί ποτέ μου ότι θα φύγω, μπορούμε να το πούμε, ότι είναι η οικονομική κρίση εκείνης της εποχής. Τότε ήμασταν βαθιά, αρκετά. Ήμασταν πολύ βαθιά στην οικονομική κρίση και τη ζήσαμε πάρα πολύ έντονα και αναγκάστηκα στην ουσία να φύγω για να αναζητήσω έτσι μια καλύτερη τύχη και μια αξιοπρέπεια, να πω ίσως, η οποία ας πούμε ίσως δεν υπήρχε σε πολλούς εκείνη την εποχή λόγω της οικονομικής κατάστασης της χώρας μας, δυστυχώς. Και μόνο σε καλό βγήκε. Ναι, το αποτελέσματος. Ναι, βγήκε σε καλό. Είμαι ευχαριστημένος. Το ρίσκο άξιζε. Το τελικά. ρίσκο άξιζε. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσουμε έτσι λίγο πιο εισαγωγικά. Γιατί επιλέξατε γεωλογία? Χαίρομαι πολύ για αυτή την ερώτηση. Η γεωλογία δεν ήταν στις πρώτες μου επιλογές. Εγώ ήθελα να γίνω φυσικός, γιατί στο σχολείο μου άρεσε εξαιρετικά η φυσική. Δυστυχώς, αν και εκείνη την εποχή η γεωλογία υπήρχε στο Λύκειο, γινόταν σε πάρα πολύ μικρό βαθμό, δεν ήταν κάτι που γνωρίζαμε. Δυστυχώς τώρα είναι ακόμα χειρότερα, δεν υπάρχει καν. Δυστυχώς. Οπότε δεν είχα έρθει ποτέ σε επαφή με τη γεωλογία, να ξέρω. Και πέρασα στο γεωλογικό της Πάτρας. Η πρώτη μου σκέψη φυσικά πρωτού έρθω ήταν ότι εγώ θα ξαναδώσω εξετάσεις για να πάω στο όνειρό μου που ήταν το φυσικό. Όμως, όσο περνούσε ο καιρός, με καταγοήτευσε. Είπα ότι αυτό ήταν τελικά που ήθελα να κάνω, γιατί ήταν κάτι που με γέμιζε, μου άνοιγε νέους ορίζοντες, με έκανε να βλέπω τα πράγματα διαφορετικά και έτσι παρέμεινα. Δηλαδή, ευτυχώς, λέω, που τελικά πέρασα στο γεωλογικό και δεν το μετανιώνω. Έτσι ήταν και δικιά μου περίπτωση. Δεν ήταν πρώτη επιλογή, ήταν το μαθηματικό. Μάλιστα. Δεύτερη επιλογή γεωλογία, δεν έπιασε το μαθηματικό και πέρασα γεωλογία. Και δεν μου άρεσε στην αρχή, καθόλου στη σχολή, αλλά ξαφνικά με τράβηξε από τις ασκήσεις υπαίθρου. Κατάλαβα. Λοιπόν, εσύ, Άγγελε? Εγώ είμαι ο τρίτος του κλαμπ που λέτε. Και εγώ κάποια στιγμή, όταν έρθει η στιγμή να δώσω πανελλήνιες, να περάσω κάπου, σκεφτόμουν τους χημικούς. Δεν το κατάφερα, στράβωσε,
για όλους τους λόγους για οποίους κάποιος δεν πετυχαίνει τον πρώτο στόχο, εν τη αυτή περίπτωση. Και από σπότα και εγώ λοιπόν έβαλα γεωλογία. Συζητούσα με έναν φίλο το οικογενειακό, τον Πάνο τον Τζερόλα, ο οποίος με έβαλε, μου εξήγησε, βρεθήκαμε σε κάποια φάση, μου είπε γιατί μπορεί να μου αρέσει η σχολή. Τι Να σημειώσουμε ότι και ο Πάνος ο Τσερόλας είναι γεωλόγος. Ναι. Μεταπτυχιακός και πλέον. Υποψήφιος διδάκτορ. Τελείωσε. Ναι, βέβαια. Πάνω, μπράβο. Λοιπόν, και συγγραφέας. Ναι. Και παιδιά, μην σας πω ψέματα, ό,τι είπατε συνέβη και σε μένα. Ναι. Δηλαδή, εκεί που από σπόντα μπήκα σε μια σχολή στην οποία τι είναι, εντάξει, ωραίο, ενδιαφέρον, ακούγεται καλό, δεν είναι το σύνηθες. Σιγά σιγά και με την πάροδο των χρόνων και όταν σοβαρευτήκαμε και λίγο, άρχισα να ανακαλύπτω πράγματα στη σχολή που δεν πίστευα θα τα ανακάλυπτα. Ερμηνείες, καταστάσεις, εικόνες, να το θέσω έτσι απλά, τα οποία με εξέπληξαν και δεν με τράβηξαν απλά, ήταν κάτι παραπάνω. Δηλαδή, δημιουργήθηκε πηγαίο πραγματικό ενδιαφέρον, να το πω έτσι. Καλό. Και τα θυμάσαι που μαζί που κυλούσαμε σε αυτή την κατάσταση, το ένα έφερνε το άλλο κτλ. Ισχύει κάπως έτσι. Τώρα, η δεύτερη ερώτηση που σκέφτηκα και ήθελα μια απάντηση από εσάς. Γιατί όπι, γιατί ορείτες πρώτες ύλες? Ναι. Όταν λοιπόν πέρασα στη γεωλογία και τελικά αποφάσισα πολύ σύντομα ότι θα μείνω, αισθάνομαι την υποχρέωση να αναφέρω ένα όνομα. Αυτό το όνομα είναι ο αείμνηστος καθηγητής Μαχαίρας. Αυτός με ενέπνευσε στην ουσία. Αυτός ήταν που μου άνοιξε έναν άλλον ορίζοντα με το μικροσκόπιο, με την ορυκτολογία. Νομίζω ότι όποιος και να δει στο μικροσκόπιο ένα πέτρωμα ή ένα ορυκτό θα γοητευτεί. Πολλοί κόσμος ξέρετε ότι δεν ξέρει. Νομίζουν ότι έχουμε ένα απλό μικροσκόπιο. Το δικό μας το μικροσκόπιο είναι ιδιαίτερο, όπως ξέρετε. Έτσι, αυτό που βλέπουμε είναι κάτι μαγευτικό. Αυτά που μας δίδαξε, δεν ξέρω, με γοήτευσαν εμένα. Μάλιστα είχε απίστευτες εμπειρίες από την Αφρική, από τροπικές ζώνες. Εγώ τα έβλεπα αυτά σαν ένα παραμύθι, σαν ένα όνειρο, και αυτός ήταν ο λόγος που προσανατολίστηκα στην ορυκτολογία και γενικότερα στην πετρολογία. Όχι ότι δεν μ' άρεσαν τα υπόλοιπα μαθήματα, μου αρέσανε. Στην πορεία, στα επόμενα έτη, μου αρέσαν και τα υπόλοιπα. Όμως το ενδιαφέρον μου ξεκίνησε από εκεί, από το πρώτο έτος, με την ορυκτολογία, και φυσικά επεκτάθηκε και με τους υπόλοιπους καθηγητές μου τα επόμενα χρόνια και παρέμεινε γύρω από τη μελέτη των ορυκτών και των πετρωμάτων, στην ουσία. Εγώ να σημειώσω ότι το έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο. Δύο ήταν οι λόγοι που επέλεξα τις ορυκτές πρώτες ύλες. Ο πρώτος λόγος ήταν ο κ. Τσικούρας. Είχα πει τότε κάτι στο Μπρουνέι, το είχα πει χαρακτηριστικά στο βίντεο. Τελικά φέραμε τον Μπρουνέι εδώ, μάλλον ήρθε τον Μπρουνέι εδώ. Τώρα μένει να πάμε εμείς στο Μπρουνέι. Μπορώ να πω ότι με συγκίνησες. Παρακολουθούσα εκείνο το podcast, χωρίς να ξέρω φυσικά ότι αυτό θα συμβεί. Ούτε σε έξι. Ναι, και όταν ακούω και κάποιος από τον Μπρουνέι, σοκαρίστηκα θετικά και συγκινήθηκα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τιμή μου και χαρά μου αυτό που ακούω. Και μπορώ να πω ότι παρότι είχατε γενικά λίγο την εικόνα του σκληρού καθηγητή, Ναι. συνέβαινε κάπως το ανάποδο με τον κύριο Ηλιόπουλο. Στην εξέταση είναι λίγο πιο σκληρός ο κύριος Ηλιόπουλος, αλλά σε μένα. Στο περιεχόμενο της εξέτασης. Ακριβώς. Και εσείς λίγο πιο μαλακός, μπορώ να πω. Βέβαια, οι απόψεις δίστανται, ανάλογα το φοιτητή. Να ανοίξουμε ένα debate. Ναι, θα ενδιαφερόμουν να ακούσω έτσι τις απόψεις. Μιας και αναφέρετε τώρα τον κύριο Μαχαίρα, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω πόσο διαφορετικές είναι οι εποχές μας. Δηλαδή, η δικιά σας εποχή, με το πτυχίο, το μεταπτυχιακό διδακτορικό, η δικιά μας εποχή του Άγγελου, πτυχίο, μεταπτυχιακό διδακτορικό, όπως επίσης και η επόμενη γενιά. Πόσο διαφορετικές είναι οι εποχές? Νομίζω ότι είναι πολύ διαφορετικές. Για μερικούς απλούς λόγους. Όταν ξεκίνησα εγώ το τμήμα Γεωλογίας το 1982, ήταν ένα σχετικά καινούριο τμήμα τότε, το οποίο είχε προέλθει από τη διαίρεση του φυσιογνωστικού και στην ουσία έγινε γεωλογικό και βιολογικό. Ως αποτέλεσμα, κάθε καινούριο τμήμα έχει προβλήματα. Μέχρι να βρει τα πατήματά του, που λέμε, και ένας ποδοσφαιριστής, να οργανωθεί, να αποκτήσει εξοπλισμό. Όλα αυτά παίρνουν χρόνο. Είναι λογικό να πάρουν χρόνο. Ακόμα και να έρθουν καθηγητές που θα στελεχώσουν το νέο τμήμα γεωλογίας. Στην πορεία, όταν εγώ δίδαξα στο πανεπιστήμιο, νομίζω ότι η κατάσταση ήταν
καλύτερη από πλευράς πολύ καλύτερη από πλευράς υλικοτεχνικής υποδομής και εμπειρίας. Γιατί και εμείς είχαμε τις εμπειρίες των προηγούμενων. Οι δικοί μου καθηγητές δεν είχαν καμία εμπειρία. Ήρθανε για να πρωτοδιδάξουν. Και νομίζω ότι εξελίχθηκε πολύ η κατάσταση προς το καλύτερο. Και αυτό είναι πολύ θετικό φυσικά. Βέβαια, θέλουμε ακόμα βελτίωση. Οπωσδήποτε θέλουμε ακόμα τουλάχιστον βελτίωση. για το τμήμα το δικό μας και γενικά τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Νομίζω Συμφωνώ αυτό είναι απολύτως. και θέμα συνθήκων και προτεραιοτήτων και όχι μόνο των διδασκόντων ή των φοιτητών. Είναι και γενικά το πλαίσιο καθορίζεται το πλαίσιο στο οποίο ζούμε. Έτσι. Δηλαδή το κατά πόσο, ας πούμε, τα τμήματα στα πανεπιστήμια στηρίζονται κτλ. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει στήριξη και ως πέραν τα χρόνια το βλέπω και εγώ πιο πολύ. Δεν υπάρχει στήριξη από καμία κυβέρνηση τόσο πολύ. Δηλαδή τα κονδύλια, οι προπολογισμοί που πρέπει να γίνουν για κάθε τμήμα μειώνονται αντί να αυξάνονται. Και όταν ξαφνικά σου στέλνουν παραπάνω άτομα από όσα εσύ μπορεί να υποστηρίξει ένα τμήμα, υπάρχει πρόβλημα. Π.χ. με τι ασκήσεις υπαίθρου. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο τα χρήματα λοιπόν, είναι και ο προγραμματισμός που δεν υπάρχει. Δηλαδή στέλνονται άτομα χωρίς να ρωτηθεί κανείς αν μπορούν να εκπαιδευτούν αυτά τα άτομα. Όπως και επίσης όταν συνταξιοδοτείται κάποιος που δεν φροντίζουν να πληρωθεί η θέση. Ακριβώς. Και πρέπει κάποιος άλλος να αναλάβει τα δικά του μαθήματα. Ακριβώς. Το πασπαρτού είναι κλασική μέθοδος στη χώρα αυτή. Εντάξει, τι να κάνουμε, δυστυχώς. Πορευόμαστε με ό,τι έχουμε, Ναι. προσαρμοζόμαστε και κοιτάμε πάντα για το καλύτερο αποτέλεσμα. Κοιτώντας λίγο το βιογραφικό σας χθες, προφανώς με πιάσε λίγο καρδιά μου. Ήταν τεράστιο, ήταν πολύ μεγάλη λίστα και δεδομένου των συνεργασιών σας, τόσο με φορείς στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα. Είναι αναγνωρισμένες οι γεωεπιστήμες στο εξωτερικό σε τόσο μεγάλο βαθμό? Ναι. Η απάντηση είναι και ναι και όχι. Θεωρώ από την προσωπική μου εμπειρία σε πάρα πολλές χώρες, μάλλον στις περισσότερες, εξαιρουμένης της Ελλάδας και κάποιων άλλων, είναι. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα που ακόμα και στο σχολείο κάνουν πολύ προχωρημένη γεωλογία. Φυσικά κάποιες χώρες όπως το Μπρουνέι που εξαρτώνται από γεωλογικά θέματα, δηλαδή οι πρώτες ύλες τους είναι το πετρέλαιο. Σε οικονομικό επίπεδο. Σε οικονομικό επίπεδο, προφανώς και η γεωλογία έχει μια πολύ περίοπτη θέση. Αυτό είναι κατανοητό. Θα περίμενε όμως κανείς ότι και η Ελλάδα θα πρέπει να έχει μια περίοπτη θέση. Γιατί έχουμε τόσα μεταλλεία που θα μπορούσαν να εξερευνηθούν τουλάχιστον. Δεν ξέρω αν υπάρχουν πράγματι όλα αυτά που λέγονται, αλλά τουλάχιστον χρήζουν εξερεύνησης. Υπάρχουν φυσικά πολλές ευρωπαϊκές χώρες που δίνουν ιδιαίτερη βαρύτητα στην γεωλογία και λόγω του φυσικού περιβάλλοντος που έχουν, που και εμείς πάλι έχουμε. Είμαστε μια ηφαιστειογενής χώρα, τουλάχιστον κατά το ίμιση. Και όχι μόνο. Και πιστεύω ότι οι πιο πολλοί Έλληνες δεν το ξέρουν ότι έχουμε ηφαίστεια. Έχουμε κολλήσει στη Σαντορίνη. Μόνο για τη Σαντορίνη ξέρουμε. Ναι, μόνο για τη Σαντορίνη ξέρουμε. Και αν. Ναι. Και ότι αυτό είναι ένα ενεργό ηφαίστειο. Έτσι, πιο πολύ για τουριστικό αξιοθέατο το ξέρουν, νομίζω. Ακούν πολλές φορές την Καλδέρα και δεν ξέρουν ακριβώς τι είναι η Καλδέρα. Ακριβώς. Έχει μείνει απλά η τοποθεσία. Μια περιοχή δεν είναι. Ναι. Στη Σαντορίνη. Ναι. Ακριβώς. Και υπάρχουν τόσα άλλα πολύ ενδιαφέροντα φαινόμενα που έχουμε και οικονομικές πηγές, δυνητικές φυσικά οικονομικές πηγές που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Πιστεύω δηλαδή ότι η γεωλογία δεν έχει τη θέση που της αξίζει στην Ελλάδα και πιστεύω ότι στον περισσότερο ανεπτυγμένο κόσμο την έχει αυτή τη θέση και ο κόσμος γνωρίζει. Εγώ μπορώ να σας πω και μια προσωπική μου εμπειρία που στη γεωλογία αισθανόμουν πάντοτε λίγο στην Ελλάδα λίγο απαξιωμένος. Δηλαδή, δεν είστε όλοι μας. Όλοι μας. Ακόμα χειρότερα τότε. Τώρα είναι ακόμα λίγο καλύτερα τα πράγματα. Τώρα μιλάμε για μερικά χρόνια, πολλά χρόνια πριν. Όταν έλεγα ότι σπουδάζω γεωλόγος, με κοιτάγανε και προσπαθούσαν να καταλάβουν τι είναι αυτό το πράγμα που τους λέω. Μένουμε πολύ, π.χ. Εγώ που είμαι υποψήφιος διδάκτορας, μένουν σε αυτό το κομμάτι και όχι στο επόμενο στις γεωεπιστήμες. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, μου δώσετε και πολύ ωραία πάση, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω πού πιστεύετε εσείς ότι οφείλεται αυτό το φαινόμενο, ειδικά για την Ελλάδα? Βασικά πιστεύω ότι δεν υπάρχει η γεωλογική εκπαίδευση και η γεωλογική ενημέρωση. Όταν λοιπόν κάποιος δεν έχει ακούσει ποτέ του ούτε καν τη λέξη γεωλογία, όταν κάποιος δεν τον έχει ενημερώσει τι είναι η γεωλογία, τι σπουδάζει, παρότι ζούμε στον πλανήτη που λέγεται Γη, παρότι πατάμε σε αυτό που σπουδάζουμε, παρότι, ξέρετε, εγώ βάζω ένα στοίχημα με τους φοιτητές μου στο πρώτο μάθημα κάθε φορά, ανοίγω μια παρένθεση, αλλά είναι σχετική, και στην Πάτρα και στο Μπρουνέι, δεν θυμάμαι το είχα βάλει και με εσάς. Πείτε μου ένα πράγμα
από την καθημερινή σας ζωή που άμεσα ή έμεσα δεν σχετίζεται με τις ορυκτές πρώτες ύλες. Δείχνω ένα σπίτι. Οποιασδήποτε προέλευση. Ναι. Οποιασδήποτε προέλευση. Το στοίχημα στο Μπρουνέι είναι $100 λοιπόν. Δεν το έχει κερδίσει κανείς μέχρι τώρα. Μέχρι στιγμής. Και ανεβαίνει το κασέ όσο περνάει ο καιρός. Έχουμε jackpot. Ναι. Τα πάντα γύρω μας, δηλαδή από τις κατασκευαστικές ύλες των σπιτιών μας, των αυτοκινήτων μας, των κινητών μας τηλεφώνων, τα συστατικά, τις βαφές των ρούχων μας, τις οδοντόπαστες, τα πάντα έχουν να κάνουν με τις ορυκτές πρώτες ύλες. Δυστυχώς αυτό δεν το ξέρει κανείς. Σε πολλές χώρες όμως υπάρχει ειδική ενημέρωση για αυτό ακριβώς το θέμα. Για να δείξει στους μαθητές και στο κοινό ποια ακριβώς είναι η χρήση των πρώτων υλών και ποιος είναι ο επιστήμονας που τις μελετάει. Και παρεπιπτόντως μπορώ να σας πω και την εμπειρία μου. Είχα στον Καναδά. Είχα πάει για μια εκπαιδευτική άδεια. Όντας αποξιωμένος εδώ, δεν έλεγα και πολύ ότι είμαι και γεωλόγος. Εντάξει. Όταν πήγα στον Καναδά όμως, όπου η οικονομία του Καναδά βασίζεται σε πρώτες ύλες, όταν με ρωτάγανε, δεν μιλάω για τους επιστήμονες, μιλάω για τον κοινό κόσμο, τι δουλειά κάνω και έλεγα γεωλόγος, κυριολεκτό ότι με έκαναν και αισθανόμουν σαν Θεός. Ότι είναι κάποιος τόσο σπουδαίος επιστήμονας, είσαι τόσο φοβερός και κάνεις αυτή την υπέροχη επιστήμη. Και νομίζω αυτό από μόνο του δείχνει τη διαφορά μεταξύ της κουλτούρας προς το συγκεκριμένο αντικείμενο. Ακριβώς. Είχαν κουλτούρα, όπως το λέτε. Είχαν τις εφημερίδες που έβλεπα που διαφημίζανε τις πρώτες ύλες και ο γεωλόγος. Υπάρχουν στο YouTube, νομίζω πρέπει να υπάρχουν ακόμα, ο cool, sexy τύπος γεωλόγος σε κόμικ. Αλήθεια. Οπότε ο κόσμος έχει ενημέρωση και ξέρει. Εδώ ακόμα δεν έχουμε ξεχωρίσει τον γεωπόνο, το γεωλόγο. Πικρή ιστορία, κλασικό. Μας ρωτάνε γεωλόγο, τι γεωπόνος. Την κλασική ερώτηση. Ναι. Και συγχριαζόμαστε κι εμείς. Είναι καθαρά θέμα εκπαίδευσης, λοιπόν. Ναι. Και ενημέρωσης. Η οποία έλλειψη εκπαίδευσης είναι εξόφθαλμο ότι ξεκινάει από τις νεαρές ηλικίες, όπου ακριβώς αυτό, το ότι η έλλειψη ενός ουσιαστικού μαθήματος με focus στις γεωεπιστήμες, δηλαδή σε εμβριακή φάση, να το θέσω έτσι. Από ό,τι θυμάμαι, υπάρχει το μάθημα της γεωγραφίας, νομίζω έγινε πάλι γεωγραφία-γεωλογία, αν δεν κάνω λάθος, στη δευτεροβάθμια. Χωρίς ωστόσο να υπάρχει, πώς να το πω, ουσιαστική ευαισθητοποίηση στο νεαρό που είναι στο σχολείο, ότι κοίταξε να δεις, υπάρχει αυτή η διέξοδος στη ζωή σου, εκτός από το να. Διέξοδος, ενώ επιλογή στη ζωή σου, εκτός από το να γίνεις μηχανικός υπολογιστών, εκτός από το να γίνεις φυσικός, όχι ότι σνομπάρω κάτι από όλα αυτά, προς Θεού. Αλλά καλό θα ήταν τα νέα παιδιά, να το θέσω έτσι, πώς να το πω, λίγο λαϊκά, να πείθονται. Να πείθονται οι νέοι άνθρωποι και να βλέπουν τις γεωεπιστήμες σαν μια επιλογή στη ζωή τους ουσιαστική. Τώρα, βέβαια, τίθεται και το θέμα του. Ναι, ωραία. Ναι, η γεωλογία, μια από τις πιο ωραίες επιστήμες ever. Μετά. Μετά τι, αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Πάνω τελεία. Ίσως αργότερα να την ανοίξουμε. Μιας και πιάσαμε λίγο το εξωτερικό τώρα, ξέρω ότι έχεις κάνει Εράσμους στην Ιταλία, στο Παλέρμο, σωστά? Θα μας πεις δύο λόγια για το αντικείμενο που έκανες στην Ιταλία, που ασχολήθηκες, τι εντυπώσεις αποκόμισες, αλλά και τους λόγους που επέλεξες στην Ιταλία. Το Παλέρμο, η επιλογή του να επέλεξα να πάω στο Παλέρμο, διότι την περίοδο εκείνη ήμουν στο 4ο έτος, συγγνώμη, λάθος, στο 6ο έτος, μακάρι να ήμουν στο 4ο έτος. Το ενδιαφέρον μου είχε στραφεί περισσότερο προς την ηφαιστειολογία, την κλασική ηφαιστειολογία, και μετά μάλιστα από το μάθημα που μας είχε κάνει η Dr. Seymour τότε. Ήμασταν πολύ τυχεροί. Ναι, όλοι πετύχαμε την τελευταία χρονιά. Ναι. Και άμα μπορούσα και εγώ να αναφέρω ένα όνομα αντίστοιχα από την πλευρά μου, είναι η Dr. Είχα εντριγκαριστεί, να το θέσω έτσι, πάρα πολύ από το αντικείμενο, και μιλώντας τότε με το συνάδελφό σας, τον κύριο Ηλιόπουλο, ο οποίος είναι και αυτό στο χώρο της πετρολογίας, όχι τόσο της ηφαιστειολογίας αυτή καθ' αυτή, αλλά είναι στο χώρο μου, πρότεινε τότε να κάνω ένα Εράσμος, γιατί γνώριζε και κάποιους συνεργάτες και συναδέλφους στο Παλέρμο. Και αυτό ήταν το πρώτο ερέθισμα, ας πούμε, για να κάνω την επιλογή και να πω, μάλιστα, πάω Παλέρμο, επιλέγω τα συγκεκριμένα μαθήματα που επέλεξα. Και από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που πήγα στο Παλέρμο,
παρατήρησα βασικά κάτι το οποίο επαναφέρω λίγο το προηγούμενο θέμα, αλλά μου έκανε όντως τρομερή εντύπωση. Ο κόσμος επιλέγει να πάει να σπουδάσει για επιστήμες στην Ιταλία. Τελεία. Και δεν είναι δηλαδή μια σπόντα, όχι ότι είναι κακό να μπεις από σπόντα, απλά δεν είναι και το καλύτερο για ένα επιστημονικό κλάδο να είναι δεύτερη διαλογής, να το θέσω έτσι. Παραγωνισμένος. Λοιπόν, οι συμφοιτητές δηλαδή που είχα εκεί, οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, ήθελαν από μικροί να κάνουν αυτό. Από μικροί, ή από κάποια ηλικία είχαν πει, ξέρεις τι, ναι, θα μπω στο τριενάλε το πρόγραμμα γιατί θέλω να ασχοληθώ με την γεωμορφολογία, θέλω να ασχοληθώ με τα ύδατα, θέλω να ασχοληθώ με το τάδε. Αλλά το επιλέγανε. Η εμπειρία μου τώρα όσον αφορά τα μαθήματα που έκανα εκεί πέρα, μπορώ να πω ότι ήταν πάρα πολύ καλό επίπεδο. Δηλαδή και το περιεχόμενο και η διδασκαλία. Δεν θα πω, δεν τίθεται θέμα σύγκρισης, αλλά πιστεύω ότι και στο δικό μας πανεπιστήμιο εδώ στην Πάτρα έχουμε πάρα πολύ καλό επίπεδο διδασκαλίας. Συμφωνώ. Το οποίο βέβαια χρειάστηκε να περάσει κάποιος καιρός για να το αντιληφθώ κι εγώ. Και είναι και αυτό που έλεγα πριν, όταν αρχίζεις να ενδιαφέρεσαι, τότε αρχίζεις να παίρνεις αυτό που σου δίνει ο άλλος. Αν μας το δίνει καλά, θα το πάρεις. Αν δεν το δίνει, δεν θα το πάρεις. Τι θα το πάρεις λοιπόν, τι αυτή την περίπτωση. Το επίπεδο ήταν πάρα πολύ καλό. Μας δημιουργήθηκε το ενδιαφέρον. Δηλαδή δεν ήταν μια αγκαρία που μερικές φορές πας στο μάθημα γιατί πρέπει να παρακολουθήσεις, να μην πάρεις την απουσία κτλ. Γίνεται υποχρέωση. Και στα 3 μαθήματα, με εξαίρεση ίσως ένα το οποίο γινόταν αμιγώς στα Ιταλικά, όπου καταλαβαίνεις, δεν ξέρω Ιταλικά. Ήταν δύσκολο, πολύ δύσκολο. Ήταν πολύ ιδιαίτερη εμπειρία, διότι αποκόμισα πράγματα εκεί που πίστευα ότι θα δυσκολευτώ ας πούμε πολύ, κι όμως το περιεχόμενο και ο τρόπος που περνούσε η γνώση σε μένα, να το θέσω έτσι απλά από τους δασκάλους, από τους καθηγητές, ήταν πολύ, να το θέσω απλά, σωστός. Εμένα δηλαδή με κέρδισε. Αυτά είναι τα κύρια σημεία τα οποία θέλω να κάνω focus. Νομίζω αν μπορώ να διακόψω ότι είναι λυπηρό που και στην Ελλάδα δεν έχουμε πολλούς ηφαιστειολόγους. Είναι ελάχιστο. Είναι πάρα πολύ που το λέτε, που το ρωτάτε αυτό. Ενός χεριού. Ναι. Και μάλιστα είναι και παλαιότερης κοπής. Ακριβώς. Όχι παλαιότερης, παμπαλαιότερης. Ναι. Σε αντίθεση με την Ιταλία, που και αυτή είναι μια ηφαιστειογενής. Και μάλιστα, συγγνώμη για τη διακοπή, με full ηφαιστειακή δραστηριότητα και με πολλή έρευνα πάνω σε αυτό. Τα ξέρετε κι εσείς, τα ξέρεις κι εσύ. Όσον αφορά τώρα την Ιταλία, Ζου και την Έδρα, θα επανέλθω στο τέλος της συζήτησης και δείτε πώς θα τα συνδέσουμε. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι πόσο εύκολα και δει ένας Έλληνας προσαρμόζεται στο Βόρειο. Απλά να σημειώσουμε ότι το Σουλτανάτο του Μπρουνέι αποτελεί χώρα της Νοτιοανατολικής Ασίας και πιο συγκεκριμένα στο νησί Βόρειο. Πόσο εύκολα προσαρμόζεται. Το θέμα είναι πόσο εύκολα θέλει κάποιος να προσαρμοστεί και τι στόχους βάζει όταν πάει εκεί. Δηλαδή, μπορώ να σας πω ότι στο Μπρουνέι δεν υπάρχει νυχτερινή ζωή. Είναι μια μουσουλμανική χώρα που το αλκοόλ απαγορεύεται στους μουσουλμάνους, όχι σε εμάς, αλλά δεν υπάρχει. Οπότε, εάν κάποιος έχει στόχο τη ζωή του ότι εγώ θα πάω να κάνω νυχτερινή ζωή, δεν πρόκειται να προσαρμοστεί πάρα πολύ απλά. Αν όμως έχεις στόχους άλλους, επιστημονικούς, να δω μια τροπική χώρα, να πω ότι με είχε γοητεύσει ο κύριος Μαχαίρας που έλεγε για τροπικές χώρες και εν μέρει το έζησα και εγώ. Είχε εκεί. μείνει στο κεφάλι του. Τότε λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλές προοπτικές και δυνατότητες με αποτέλεσμα να σου κάνουν τη ζωή πάρα πολύ εύκολη και να είναι πολύ εύκολη η προσαρμογή. Άρα λοιπόν, εν κατακλείδη, εξαρτάται από τι στόχους έχεις όταν θα μετακινηθείς σε μια άλλη χώρα. Για μένα ήταν αρκετά εύκολη. Δεν συνάντησα δυσκολίες δηλαδή. Οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ φιλικοί, άλλης κουλτούρας, άλλης νοοτροπίας, αλλά αυτό είναι και το ενδιαφέρον. Αυτό ήταν και το ενδιαφέρον. Ήρθαμε κοντά, κάνουμε παρέα, ο καθένας έχει τις πεποιθήσεις του και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Αυτό δεν χρειάζεται να είμαστε αποξενωμένοι. Ακριβώς. Εντάξει, νομίζω είμαστε στην εποχή που προσπαθούμε, που το ζητούμενο είναι ότι βρίσκουμε κοινά με τον συνάνθρωπο και όχι δεν χωρίζουμε. Ακριβώς. Τώρα, ένας γεωλόγος, καλή ώρα, όπως είμαι εγώ και ο Άγγελος,
πήραμε το πτυχίο μας, κάναμε το πτυχιακό μας, θα κάνουμε διδακτορικό. Υπάρχουν κάνετε. ευκαιρίες. Στο Μπρουνέι. Γενικά, στο Μπρουνέι σίγουρα ξέρετε πολύ Ναι. καλύτερα. Ναι, υπάρχουν πολλές ευκαιρίες. Οι ευκαιρίες όμως είναι παγκόσμιες. Ξαναλέω ότι και στους φοιτητές μου εδώ έλεγα και στο Μπρουνέι λέω ότι δεν μπορεί να σπουδάζουμε γεωλογία, δεν μπορεί να σπουδάζουμε όλο τον πλανήτη και να σκεφτόμαστε την Πάτρα ή το Μπρουνέι μόνο. Αυτό δηλαδή είναι παράδοξο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σκεφτόμαστε παγκόσμια. Στην Ελλάδα φοβάμαι ότι δεν υπάρχουν πολλές δουλειές, δεν ξέρω δηλαδή, αλλά τέλος πάντων είναι θέμα οικονομιών. Γιατί δηλαδή να μην μετακινηθεί κάποιος σε μια άλλη χώρα, νομίζω αποτελώ το κλασικό παράδειγμα, όπου υπάρχουν ευκαιρίες. Υπάρχουν σε πάρα πολλά μέρη ευκαιρίες για δουλειές. Ανέφερα πριν τον Καναδά. Στον Καναδά οι γεωλογικές δουλειές είναι ανεξάντλητες. Και το όνειρο κάθε κοιτασματολόγου να πάει Και το όνειρο κάθε κοιτασματολόγου. Να βγει στα γένια μου, να γίνει η ειδικότητα. Στην Νοτιοανατολική Ασία υπάρχουν αμέτρητες δουλειές. Όχι μόνο στο Μπρουνέι, που είναι και μικρή χώρα, σε όλη. Στην Κίνα, αμέτρητες δουλειές. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι αυτή τη στιγμή στην Ασία, στην Ανατολική και Νοτιοανατολική Ασία, παίζεται όλο το παιχνίδι της παγκόσμιας οικονομίας. Ενώ δηλαδή ο πιο πολύς υπόλοιπος κόσμος βρίσκεται κάτω από κάποια σχετική πίεση οικονομικά, εκεί υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες επειδή οι οικονομίες ανθίζουν. Και επειδή έχουν πολλές ορυκτές πρώτες ύλες. Πρώτες ύλες. Ουσιαστικά εκεί βασίζεται η οικονομία Και τους. τις εκμεταλλεύονται Ακριβώς. φυσικά. Ή τις μελετάνε τουλάχιστον, ψάχνουν να τις βρουν. Άρα επενδύουν στο να τις μελετήσουν. Επενδύουν στο να τις μελετήσουν. Και οι κυβερνήσεις χρηματοδοτούν έρευνες και μελέτες πάνω σε αυτό το θέμα. Και δεν είναι μόνο τα πετρέλαια, είναι πάρα πολλές πρώτες ύλες. Σπάνιες γέες, μέταλλα, βιομηχανικά ορυκτά. Αυτό ήθελα να πω και εγώ πριν, ότι πέραν της εξόρυξης των πετρελαίων είναι μια σειρά, ατελείωτη σειρά άλλων πρώτων υλών ορυκτών, Ακριβώς. οι οποίες είναι Ακριβώς. αξιοποιήσιμες και παρενχόμαστε πάλι στο προηγούμενο, που συνθέτουν τα πάντα τριγύρω μας. Ακριβώς. Και φυσικά οι αμοιβές είναι πάρα πολύ ικανοποιητικές, ακόμα και για νέους επιστήμονες. Και υπάρχουν δυνατότητες εξέλιξης. Γιατί ακριβώς η οικονομία ανθίζει μέσα από τις ορυκτές πρώτες ύλες. Κατά τη γνώμη σας, τι θεωρείτε ότι απαιτείται, δηλαδή, ποια είναι τα προσόντα και ικανότητες που απαιτούνται από κάποιον νέο επιστήμονα ώστε να μπορέσει να πετύχει και να κυνηγήσει το όνειρό του? Ναι. Να σας πω παλιότερα, πολύ παλιότερα, έλεγα ότι πρέπει να είσαι εξαιρετικός φοιτητής. Δεν είναι αυτό όμως το μυστικό. Το μυστικό είναι να έχεις θέληση και μεράκι. Και όταν έχεις θέληση και μεράκι, θα κυνηγήσεις αυτό που αγαπάς και θα το αναπτύξεις πρώτα μέσα σου και μετά έξω, μαζί με τους υπόλοιπους. Αν λοιπόν κάποιος αγαπάει τις γεωεπιστήμες, να χρησιμοποιήσουμε και το μοντέρνο όρο, αν αγαπάει μια ειδικότητα των γεωεπιστημών, ας πούμε τώρα αυτή τη στιγμή τις πρώτες ύλες, θεωρώ βέβαιο ότι θα διαπρέψει όπου και να πάει. Γιατί θα έχει το ενδιαφέρον να το αναπτύξει και οποιοσδήποτε είναι ο επιχειρηματίας, ας πούμε, ή η κυβέρνηση η οποία βασίζεται στις ικανότητες του οποιοδήποτε γεωεπιστήμονα, θα το εκτιμήσει ανάλογα και θα αντιπροσφέρει τις δυνατότητες εξέλιξης. Αυτό είναι μια αμοιβαία προσέγγιση. Είναι Δηλαδή, δυναμικό τελείως. Ακριβώς. Είναι πολύ δυναμικό το σύστημα. Κάποιος προσφέρει την ψυχή του που θα μελετήσει, θα διαβάσει, θα προσπαθήσει να λύσει ένα πρόβλημα που υπάρχει και ο άλλος ακριβώς θα του προσφέρει τις δυνατότητες εξέλιξης. Βέβαια, πάνω σε αυτό θα κρατήσω και μια κουβέντα που είχαμε ακούσει από τον κύριο Χατζηπαναγιώτου όταν μας έκανε τα μαθήματα, ότι δεν αρκεί να είσαι μέτριος σε αρκετά μαθήματα, αλλά πρέπει να είσαι πάρα πολύ καλός, τουλάχιστον σε αυτό που θες να ακολουθήσεις. Ναι. Αλλά να έχεις και σφαιρική γνώση. Δηλαδή, δεν αρκεί να πω εγώ ότι ωραία, ξέρω για μεταλλεύματα. Δεν αρκεί. Τεκτονική, πετρολογία, πετρογραφίες, τροματογραφία. Είναι πόσα πράγματα μαζί. Υδρολογία, σίγουρα, ναι. Οπότε αυτή η κουβέντα μου είχε μείνει από τότε χαραγμένη. Όπως επίσης και ότι, να επανέλθω λίγο σε αυτό που είχες πει πριν, μπορεί κάποιος καθηγητής να μην είναι καλός στη διδασκαλία, στη μετάδοση των γνώσεων. Να μην τον αφήσεις να σε κάνει να αφήσει το μάθημα. Εσύ μείνε στο μάθημα, μείνε στο στόχο σου.
Πολύ σωστά. Πολύ σωστή προσέγγιση. Συμφωνώ. Και θα συμφωνήσω και με τον κύριο Χατζηπαναγιώτου φυσικά, που συνεργαστήκαμε τόσα χρόνια. Και θα σας πω κι εγώ ότι αυτό που σας είπα πριν, ότι αν κάποιος το αγαπάει κάτι, θα μάθει και τεκτονική και η ζυματολογία και οτιδήποτε. Το ένα θα φέρει το άλλο. Θα φέρει το άλλο. Όταν θα χρειαστεί, θα το μάθει. Διότι το αγαπάει. Εάν λοιπόν πάει σε κάποια δουλειά ή οπουδήποτε όπου δεν αγαπάει αυτό που κάνει, δεν θα φροντίσει να εξελιχθεί και να μάθει αυτό. Και αυτό νομίζω είναι το τέλος των πάντων σε οποιαδήποτε κατάσταση δουλειά, με ό,τι και αν ασχολείσαι. Ναι, το θέμα είναι αυτό που είπαμε, το μεράκι. Ακριβώς. Η διάθεση. Το πάνω βήμα παραπέρα. Να πω ότι τουλάχιστον για μένα με τις ορεικτές πρώτες ύλες δεν τα είχα ποτέ καλά. Δεν είσαι ο μόνος, Νίκο. Εκεί θέλω να καταλήξω. Δεν τα είχα ποτέ καλά. Και τότε με τον Άγγελο φτάσαμε στην πετρολογία, που είναι το αδιέξοδο για κάθε φοιτητή. Κρύωση τώρα. Ναι, αυτό είχε και τα σωματολογία. Ήταν το αδιέξοδο, οπότε ξαφνικά έπρεπε να πας μόνο πίσω. Εμένα τότε μου είχε κάνει τρομερό ενδιαφέρον ότι δίνατε σε κάθε φοιτητή την απαραίτητη προσοχή ώστε να εξελιχθεί μέσα το μάθημα. Δηλαδή, εγώ δεν ήξερα τι είναι ο βιωτήτης, δεν ήξερα το χαλαζία, τον αναγνωρίζω στο μικροσκόπιο. Πολύ απλά πράγματα. Και τότε είχα αρχίσει να ασχολούμαι, να προσπαθήσω να βρω τρόπο για να μάθω. Μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση το γεγονός ότι είχα έρθει στο γραφείο σας τότε και πράγμα για μένα πολύ δύσκολο γιατί είμαι πολύ εγωιστής. Δηλαδή, να ρίξω τον εγωισμό μου, να ζητήσω βοήθεια, δεν το κάνω. Ναι, είναι. Το οποίο δεν είναι πολύ καλό αυτό. Ευτυχώς το έχω βελτιώσει πάρα πολύ. Και σας είπα, ξέρετε κύριε Τσεκούρα, θέλω από κάπου να αρχίσω. Θα μπορούσατε να μου πείτε, ωραία, γκούγκλαρε, ψάξει και βρεις μόνος σου. Παρ' όλα αυτά, με εμπιστευτήκατε κάποιους άτλαντες και από εκεί ξεκίνησα. Όπως επίσης και στο μάθημα στα εργαστήρια, κάναμε και τα διαγράμματα φάσεων, τα περιβόητα, εφιάλτης κάθε γεωλόγου. Πριν τα καταλάβει. Και ήθελα να καταλήξω ότι δίνατε την απαραίτητη προσοχή στον καθηγητή και δώσατε και σε μένα. Το οποίο μου κίνησε ενδιαφέρον ότι άρχισα να καταλαβαίνω. Και όταν αρχίσει να καταλαβαίνει, αρχίζει και σου αρέσει κάτι. Αλλάζουν όλα. Αλλάζουν όλα, άλλαξε τελείως εικόνα. Και να κάνω μια προσθήκη εγώ εδώ, όταν αρχίζει αυτά που έχει καταλάβει. Και οκ, τα έχει καταλάβει μέσα στην αίθουσα, αλλά αρχίζει να τα βλέπει έξω και να τα γνωρίζει. Και είναι το επόμενο κλικ το οποίο it cannot be unseen μετά. Μα να το θέσω αυτή έτσι. Είναι η μοναδικότητα των γεωεπιστημών, ότι είμαστε οι μόνοι επιστήμονες που βλέπουμε τον κόσμο με διαφορετικά μάτια. Αυτό λέω σε όλους. Είμαστε οι μόνοι που μπορούμε να δούμε τον κόσμο. Οι υπόλοιποι βλέπουν έδαφος, δρόμους, πέτρες. Εμείς βλέπουμε άλλα πράγματα που μόνο ένας γεωεπιστήμονας μπορεί να καταλάβει τι εννοούμε. Ακριβώς. Και να τα εξηγήσει σε κάποιον άλλον. Ναι. Πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Λοιπόν, και θυμάμαι επίσης και την τριήμερη άσκηση υπαίθρου που κάναμε Λαμία, Λαύριο κλπ. Και Μέθανα. Και ήμασταν τυχεροί γιατί ήταν τελευταία σας τότε στο τμήμα, το 2013. Και είχαμε μια αντιπαράθεση στη Λαμία το βράδυ που τρώγαμε. Εγώ τότε ήμουν πολέμιος στον Πρωτινό γιατί δεν καταλάβαινα. Οπότε είχα περάσει την αντίπερα όχθη στα πολυθώματα. Και προσπαθούσα με νύχια και με δόντια να υποστηρίξω ότι όχι, αυτό είναι πιο σημαντικό. Λοιπόν, τότε όντας πιο έμπειρος, μου να δώσετε χώρο να ξεθυμάνω και τελικά όλοι άλλαξαν. Ναι, το αποτέλεσμα μετράει λοιπόν. Το αποτέλεσμα μετράει. Οπότε ήρθες με το μέρος μας. Ναι, στο τέλος νικήσατε. Με κολακεύετε με τα πολύ καλά λόγια που μου λέτε. Πραγματικά όμως αισθάνομαι ότι όταν διδάσκω, αυτή είναι η δουλειά μου, σε εισαγωγικά, σε πολλά εισαγωγικά να του πω, αυτοί είναι οι πελάτες μου, σε πολλά εισαγωγικά, έτσι μην παρεξηγηθώ, και πρέπει να προσέξω όλους τους φοιτητές μου. Αλλιώς έχω αποτύχει ως δάσκαλος. Ο καθένας φυσικά έχει διαφορετικό επίπεδο, διαφορετικά ενδιαφέροντα και διαφορετικές ταχύτητες μάθησης. Χωρίς να σημαίνει ότι κάτι είναι καλό ή κάτι είναι κακό. Άρα λοιπόν κατά τη γνώμη μου, ένας καλός δάσκαλος ή καθηγητής θα πρέπει να φροντίσει τουλάχιστον την συντριπτική πλειοψηφία των φοιτητών να τους εμπνεύσει και να τους μάθει αυτά που πρέπει να τους μάθει. Και φυσικά στο πανεπιστήμιο δεν είναι τόσο πολύ να σας μάθω κάτι 1 και 1 ίσον 2, είναι να σας εμπνεύσουμε και να σας καθοδηγήσουμε να βρείτε μόνοι σας το επόμενο βήμα. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Το αντιμετώπισα και εγώ και πιθανόν και ο Άγγελος, πόσο ξέρω. Περνάμε στο πανεπιστήμιο με μια φιλοσοφία λυκείου της παπαγαλίας. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι το πανεπιστήμιο είναι διάλεξη. Δεν είναι υποχρεωμένος ο καθηγητής να σου πει θα διαβάσεις αυτά και αυτά. Όσο περισσότερα διαβάσεις, τόσο καλύτερος θα γίνεις. Είναι πολύ απλά τα πράγματα.
Γιατί μπαίνουμε όλοι 18 χρονών, έχοντας μια δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μας έχουν μάθει σε αυτό το σύστημα, ότι αυτή είναι η ύλη, αυτή τη μάθα απ' έξω, και λες: ωραία, περιμένω να πει ο καθηγητής, θα μάθω. Και πρέπει να το αποβάλουμε αυτό όσο γίνεται πιο γρήγορα. Ακριβώς. Και η βελτίωση τουλάχιστον σε μένα και εξέλιξη ήρθε όταν απέβαλα αυτό. Ότι είμαι μόνος μου. Αυτό βέβαια απαιτεί και να το θέσω απλά και τον ανάλογο βαθμό ωριμότητας, ο οποίος δεν έρχεται κατευθείαν όταν είσαι 18-19, που έχει φάει και όλο αυτό το σκηνικό με τις Πανελλήνιες. Σίγουρα. Οι Πανελλήνιες έχει συμπιεστεί ο εγκέφαλος και λες μετά απλά πρέπει να αποσυμπιεστώ. Οπότε αυτό πιστεύω έρχεται. Εντάξει, πεις λίγο το κεφάλι, χαλαρώνεις και λες αρχίζω να ασχολούμαι με αυτό και βρίσκεις τους τρόπους και τις μεθόδους οι οποίες σε βοηθούν να πάρεις τη γνώση και να την ερμηνεύσεις και να την αξιολογήσεις και εν τέλει να μάθεις. Αλλά ναι, το θέμα είναι ότι βγαίνουμε από το Λύκειο με μια λογική ότι παίρνω βιβλίο, βάζω κάτω, διαβάζω, γράφω, τέλος, πάμε παρακάτω. Πανελληνίων 200%. ακόμα και τις ασκήσεις. Ναι, είναι τρομερό. Ναι. Και ξαφνικά στις Πανελλήνιες πέφτεις τελείως στα βαθιά, γιατί σε μαθήματα κατεύθυνσης, όπως είναι τα μαθηματικά και η φυσική, αν είσαι προετοιμασμένος, τέλος. Όσο και να έχεις διαβάσει. Ακριβώς. Λοιπόν, θα αλλάξω λίγο το ρου της κουβέντας μας τώρα και θα επιχειρήσω να συμπεριλάβω και τη μυθολογία, ή καλύτερα να πω αρχαιοελληνική ιστορία. Ο κ. Μαριολάκος έχει εκδώσει ήδη 2 βιβλία σχετικά με τη γεωμυθολογία, εξαιρετικά βιβλία. Πολύ ενδιαφέροντα. Πολλές πληροφορίες, μέσα μεγάλος όγκος πληροφοριών. Και ένα ακόμα πράγμα που διδασκόμαστε, τουλάχιστον εμείς ως γεωεπιστήμονες, είναι όταν βγαίνουμε σε άσκηση πέθρου, η σύνδεση με κάποια ιστορικά γεγονότα ή κάποιες ιστορικές περιόδους. Παραδείγματος χάρη, στο Λαύριο, πόσο προηγμένη ήταν η τεχνογνωσία, Ακριβώς. που ήξεραν πού ακριβώς να σκάψουν ανάμεσα στους Ευρύτες για να βρουν το μετάλλευμα. Ακριβώς. Όπως π.χ. στον Άγιο Ηλυσαίο στη Λακωνία, που οι αρχαίοι Σπαρτιάτες φοδιάζονταν με σίδηρο και περάσαμε το χαλκό στο σίδηρο, γι' αυτό και υπερίσχυαν σαν δύναμη σε σχέση με τους Αθηναίους που είχαν παραμείνει ακόμα στο χαλκό. Μάλλον είχαν καλύτερη αντίληψη από τους απογόνους τους σημερινούς για το τι πρέπει να κάνουν με τις ορυκτές πρώτες ύλες. Εγώ η ερώτηση που ήθελα να κάνω, με συγχωρείτε, επειδή έχω κάποιο κενό σε αυτό, ήταν περισσότερο εμπειρική αναζήτηση τότε. Δηλαδή, σκάβανε, μπαίναν σε λατομεία, στο ΕΣ, γινόταν σαν εξορίξεις. Ήταν εμπειρική ή όντως υπήρχε κάποια γνώση από πίσω που το στήριζε αυτό? Εγώ τουλάχιστον δεν το γνωρίζω. Είναι ένα μυστήριο αυτό, μπορώ να πω. Ναι. Είναι ένα μυστήριο. Δεν είχε αναπτυχθεί προφανώς σε μεγάλο βαθμό. Γιατί αυτό θέλω να πω. Ότι αν αναλογιστούμε τι χρειαζόμαστε σήμερα για να εντοπίσουμε εξορίξιμη ύλη, λες, κάτσε, πώς, τι. Είναι αξιοπράγμαστο όμως ότι προφανώς έκαναν παρατηρήσεις γεωλογικές, οι οποίες ήταν ορθές. Και τελικά δηλαδή ανέπτυξαν μία μορφή, ας πούμε, εμπειρικής επιστήμης. Ναι, τρομερό. Όπως και το σύμπλεγμα. Τυχαίο δεν ήταν σίγουρα. Ναι. Το σύμπλεγμα των αρχαίων στοών, τώρα για να καταλάβει και ο κόσμος, όταν λέμε αρχαίες στοές, απλά μπαίνεις μέσα μπουσλώντας με ένα λιχνάρι ότι είχαν και μιλάμε ότι το ύψος τότε ήταν περίπου 1,50 με 1,60. Ο ύψος του ανθρώπου. Σήμερα, ναι, ήταν έτσι μικρότερο το ύψος. Λοιπόν, προφανώς χρησιμοποιήσαν τους σκλάβους, το ίδιο έκαναν και οι Σπαρτιάτες. Και μιλάμε για μια απόσταση από το Λαύριο στην Αθήνα. Τεράστια απόσταση. Όχι στο ΕΣ, που πρέπει να μεταφερθεί το μετάλλευμα. Το ασίμι. Έτσι, ο Άργυρος. Όπως επίσης και αυτό που έκαναν με διαχείριση του νερού. Αυτό που δεν είχαν ανάγκη τόσο πολύ τότε. Η ανακύκλωση ήταν απίστευτη που κάνανε. Δηλαδή, είμαι σίγουρος πολύ καλύτερη από τη σημερινή που κάνουμε εμείς. Και ο εμπλουτισμός του μεταλλεύματος. Και χρησιμοποιούσαν νόμους της φυσικής που τουλάχιστον θεωρητικά τότε δεν τους δεν είχαν ακόμα ανακαλυφθεί. Πάντως τους χρησιμοποίησαν. Ήταν εμπειρικά όλα. Όντως. Λοιπόν, και πάνω σε αυτό θέλω να απαντήσω για το κεφάλαιο γεωτουρισμός. Το ξέρετε, στην Ελλάδα δυστυχώς έχουμε μείνει πολύ πίσω και σκοπός της GeoExploration είναι να αναδείξουμε πέρα την γεωλογία, τις γεωπιστήμες, είναι να αναδείξουμε τον γεωτουρισμό. Και γιατί ακόμα είναι στα σπάργανα ο γεωτουρισμός. Και η Ελλάδα είναι μια ιδανική περιοχή, μια ιδανική τοποθεσία για πολλά και διαφορετικά γεωλογικά φαινόμενα. Στο Μπρουνέι, πώς είναι τα πράγματα? Όσον αφορά το γεωτουρισμό, να σας πω, δεν υπήρχε κάτι.
Μπορώ να σας πω όμως μια εμπειρία μου, ότι πριν από 5 χρόνια, δηλαδή το 2016, 6 χρόνια σχεδόν, προκηρύχθηκε ένας διαγωνισμός εσωτερικός επιχειρηματικότητας των νέων, που είχαν βραβεία. Οπότε, εγώ πάντα είχα καλή σχέση με τους φοιτητές μου και πώς κουβεντιάσαμε, μια επιχειρηματική ιδέα μου λένε ποια θα είναι. Τους λέω, παιδιά, κάντε γεωτουρισμό. Υπάρχουν τόσα ωραία πράγματα που μπορείτε να δείξετε. Τους άρεσε εξαιρετικά. Μια ομάδα φοιτητών λοιπόν το ξεκίνησε, ανέδειξε πάρα πολλά σημεία και κέρδισε και το πρώτο βραβείο της επιχειρηματικότητας. Για κάποια χρόνια λοιπόν το κρατήσανε και ως επιχείρηση πραγματική. Δυστυχώς μετά με τον κορονοϊό όλα αυτά λίγο επιβραδύνθηκαν, αλλά πάντως ξεκίνησε και το ξεκίνησαν με ενθουσιασμό αυτή η ομάδα των φοιτητών. Θεωρούν ότι θα σκοπεύουν να συνεχίσουν. Σκοπεύουν να συνεχίσουν, φυσικά, ναι. Ελπίζουν να συνεχίσουν δηλαδή, γιατί καταλαβαίνετε ότι αν το επιτρέψει η κατάσταση και η προσωπική οικονομική τους κατάσταση επίσης, προφανώς. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή, οι ζυματογενή πετρώματα, αλλά όταν ο άλλος πάει και σου δείχνει ότι εδώ πέρναγε ένα ποτάμι, όταν εδώ είχε μια λίμνη, ένα ρήγμα, είναι πράγματα τα οποία προσπαθείς να μεταφέρεις αυτή την εμπειρία που έχει και την πανοραμική, να πω, όραση ενός γεωεπιστήμονα στον απλό κόσμο και είναι εγωιτευτικό. Πολλές φορές ο κόσμος, ακόμα και οι δικοί μου γονείς, τόσα χρόνια ξέρουν τι σπουδάζουν και έχουν ακούσει πολλά πράγματα, ακούνε π.χ. το ρήγμα στην τηλεόραση. Και όταν τους λέω ότι αυτό το κάνουν εικόνα και τους το δείχνουν ότι αυτό είναι ρήγμα, μένουν έκθαμοι. Δηλαδή, π.χ. ακόμα και στην Πάτρα, το να κατανοήσει κάποιος ότι το Παναχαϊκό ήταν το πάνω μέρος ενός ωκεανού. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό. Ναι. Εκρήγνεται ο εγκέφαλος. Ναι. Και επίσης ένα άλλο που πιστεύω έχουμε εμείς όπλο για τον απλό κόσμο είναι αυτή η απίστευτη αίσθηση του χρόνου που έχουν οι γεωεπιστήμονες. Και η ματαιότητα όλο αυτό. Και η ματαιότητα. Δηλαδή για μας ο χρόνος μιας ανθρώπινης ζωής δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Οπότε δηλαδή ο κοινός κόσμος όταν ακούει εκατομμύρια χρόνια, να μην πω δισεκατομμύρια, ακόμα εκατομμύρια, μένουν έκθαμβοι. Τους φαίνεται απίστευτο ότι αυτός ο βράχος, αυτό το ίζημα, αυτό το ποτάμι κυλούσε πριν από 10, 20, 30 εκατομμύρια χρόνια. Αυτά τα νούμερα δηλαδή είναι ασύλληπτα. Που για μας είναι η καθημερινότητά μας. Πλέον δεν μας κάνουν καμία εντύπωση. Δεν μας κάνουν καμία εντύπωση. Και σας πω ότι για μένα 30 εκατομμύρια είναι ένα βρέφος, τίποτα, γιατί τα πετρώματά μου είναι πολύ πιο παλιά. Ναι. Όχι, είναι γεγονός αυτό. Είναι τόσο σχετική η έννοια του χρόνου όταν αρχίζει να ασχολείσαι με τη γη, που ναι, σταματάει να έχει τη συμβατική, να δημιουργεί τη συμβατική αίσθηση που μας δημιουργεί σήμερα που λέμε πάω σε 100 χρόνια. Καλά, δεν υπάρχουν σε 100 χρόνια, τώρα τι συζητάμε. Αλλά θα υπάρχουν αυτά. Ναι. Και όμως 100 χρόνια π.χ. θα μπορούσες να έχεις τις ιδανικές συνθήκες και δημιουργία ενός τυρφώνα. Ναι. Θα γίνει λιμνή. Ναι, ότι υπάρχουν πιο σύντομες γεωλογικές διεργασίες. Ναι. Το πόσο απαραίτητες είναι αυτές τις πρώτες ύλες. Και ακόμα ο κόσμος δεν το έχει καταλάβει. Δηλαδή, ακόμα και η εξέλιξη του ανθρώπου συνέβαλε και πάνω στη γεωλογία ουσιαστικά. Γιατί έβρεχε. Το πιο απλό πράγμα. Κάπου πρέπει να βρει κάτι να μπορέσει να μην βρέχεται. Όχι μόνο αυτό. Επειδή έχω εργαστεί έτσι στην Κρήτη και σε άλλα σημεία με αρχαιότητες και με ανασκαφές, έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι παράδειγμα στη μινωική εποχή χρησιμοποιούσαν λίθινα εργαλεία. Αλλά υπήρχε ο οικισμός και δεν παίρνανε τυχαία εργαλεία, δεν παίρνανε τυχαία πέτρα. Έχουμε αποδείξει ότι οι Μινωίτες μετακινόντουσαν, προφανώς σε περίοδο κυνηγιού, ακόμα και 12 έως 15 χιλιόμετρα μακριά και έβρισκαν την πέτρα την κατάλληλη, η οποία θα έκανε για κάθε εργασία. Δηλαδή ήταν εξωφρενική απόσταση. Εξωφρενική απόσταση τότε, με τα πόδια. Με τα πόδια. Χωρίς δρόμο, χωρίς τίποτα. Σε πέτρα. Αλλάζαν δηλαδή καταβλισμούς ή πηγαίνανε, Όχι. Ήταν μια περίοδος κυνηγιού και μετά επιστρέφανε στο χωριό. Ναι, αυτό θα σας γελάσω. Νομίζω ήταν μια περίοδος κυνηγιού, βγαίνανε για το κυνήγι. Υποθέτω, βγαίνανε για κυνήγι, φτάνανε μέχρι 12-15 χιλιόμετρα. Αυτό σημαίνει όμως ότι είχαν και άποψη και της γεωλογίας και μελετούσαν, γιατί δεν παίρνανε τυχαία πέτρα, παίρνανε την πέτρα που θα τους έκανε την κατάλληλη εργασία. Είτε αυτό ήταν κοπτικό όργανο, είτε αυτό ήταν τριβείο, είτε ήταν γουδοχέρι και κάθε πέτρα, ή ακόμα και να φυλάνε κοσμήματα
και Που σημαίνει ότι είχαν μάθει να κρέμες και επεξεργάζονται σε κάποιο είχαν- βαθμό και το κάθε υλικό. εάν δείτε πέτρινα αντικείμενα, εγώ έχω μείνει έκθαμβος με την καλλιτεχνία που έχουν πάνω. Έχουν μάθει και επεξεργάζονται, ναι. Και ξέρανε ποιο μπορούν να σκαλίσουν, το σερπεντινίτι που είναι μαλακό και όχι το χαλαζίτι που είναι σκληρό. Ξέρανε. Αποκτήσαν την εμπειρία, πάντως ξέρανε. Είναι εντυπωσιακό. Είναι εντυπωσιακό, όντως. Άρα ο πολιτισμός μας, λέω, χτίστηκε με πετρώματα. Μακάρι να καταφέρουμε να αναδείξουμε και τις γεωεπιστήμες αλλά και το γεωτουρισμό στην Ελλάδα και μακάρι να μπορέσουμε να το κάνουμε και στο εξωτερικό σε άλλες περιοχές και να έχουμε και μια μελλοντική Μακάρι, συνεργασία. πραγματικά. Και αν Να ναι. Να εξηγήσουμε βέβαια και στον κόσμο ότι γεωτουρισμός δεν σημαίνει ότι πας και γίνεις γεωλόγος έξω. Όχι. Πας Ναι. και μαθαίνεις κάποια πράγματα από την οπτική γωνία ενός γεωλόγου. Είναι ένα οξυοθέατο. Ακριβώς. Όπως κάποιος ακριβώς. βλέπει τον πύργο του Άιφελ, ας πούμε, βλέπει κάποια γεωλογικά φαινόμενα τα οποία είναι εντυπωσιακά όταν κάποιος τα εξηγήσει. Για μένα μερικά είναι και πέραν του εντυπωσιακού, διότι εμπλέκονται στη δημιουργία αυτών των, ας πούμε, των μορφών που βλέπουμε αυστηρά και μόνο η φύση. Τίποτα Ακριβώς. άλλο. Ακριβώς. Και είναι καλά, δεν απαξιώνω προφανώς τις δημιουργίες της ανθρώπινες, δεν το συζητάμε αυτό. Πάντα θα θαυμάζουμε. Απλά το γεγονός ότι αυτό φτιάχτηκε χωρίς να βάλει κανείς το χέρι του, το οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να είναι ο δόμος, ας πούμε, στο Yosemite. Ναι. Δόμος. Ακριβώς. Ναι. Οπα, δόμος, καλά δεν το είπα. Semi-dome. Ημιδόμος. Ναι, ναι, όχι, είναι ναι, δόμος. Εντάξει, το τόνισε σωστά. Ο γρανιτικός. Το οποίο εγώ κάθε φορά που το βλέπω με πιάνει ένα δέος. Είναι εξαιρετικό. Όπως το χάος στο Λαύριο. Ναι. Που για χρόνια πίστευαν ότι έχει πέσει μετεωρίτη κλπ. Απλά είναι μια πολύ μεγάλη, μια πόλη ουσιαστικά. Έτσι, ένα κάρστ, ένα καρστικό φαινόμενο. Αυτά για σήμερα. Όχι, εντάξει. Αυτά είχα να πω εγώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την τιμή και τη χαρά που μου δώσατε να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη, όπως και τον Άγγελο που συμμετείχε. Ο λόγος σε εσάς για να κλείσουμε. Η χαρά και η τιμή είναι δική μου και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έτσι βρέθηκα λίγες μέρες στην Ελλάδα και με καλέσατε να μιλήσουμε και πολύ ευχαρίστως να κάνουμε και άλλες δραστηριότητες και συνεργασίες. Έχουμε διάβλους ανοιχτούς με τον Μπρουνέι και με την Πάτρα. Θα χαρώ πάρα πολύ. Και εμείς. Εμείς το ίδιο.